Αφού έχουμε καταγράψει την κίνηση που θέλουμε να αναλύσουμε το tracker και έχουμε φυλάξει το βίντεο στον υπολογιστή μας, θα πρέπει τώρα να το περάσουμε στο tracker. Ο πιο εύκολος τρόπος να το κάνουμε αυτό είναι από το φάκελο που έχουμε αποθηκεύσει το βίντεο, να πάρουμε το βίντεο με το mouse και να το σύρουμε πάνω στην οθόνη του tracker. Παρατηρούμε ότι το βίντεο έχει ανοίξει. Μπορούμε να μεγαλώσουμε ή να μικρύνουμε το βίντεο, το μέγεθος, με το τροχόν του mouse. Για να αναλύσουμε το βίντεο, πρέπει πρώτα να δούμε ποια frames, ποια καρέ του βίντεο μας είναι απαραίτητα. Οπότε θα εκτελέσουμε μία φορά το βίντεο, θα αναπαράγουμε το αρχείο μία φορά. Παρατηρούμε ότι η κίνηση ξεκινά από το καρέ αριθμός 66, 65 θα μπορούσε. Εδώ το βλέπουμε αυτό κάτω αριστερά στην οθόνη μας και θα καταγράψουμε την κίνηση μέχρι πριν η μπάλα χτυπήσει στο έδαφος, άρα μέχρι το καρέ 77, από το 65 μέχρι το 77, οπότε μπορούμε στο τρίτο εργαλείο πάνω αριστερά, ρυθμίσεις βίντεο, να γράψουμε αρχικό καρέ 66, τελικό καρέ 77. Εντάξει, τώρα βλέπουμε ότι αν επανεκτελέσουμε το βίντεο, μόνο αυτά τα καρέ που μας ενδιαφέρουν είναι ορατά. Τώρα, για να αναλύσουμε το βίντεο, χρειαζόμαστε ένα σύστημα αναφοράς, όπως και όλες τις κινήσεις. Το σύστημα αναφοράς μας μπορούμε να το τοποθετήσουμε στην εικόνα από το πέμπτο εργαλείο στην κορδέλα εργαλείων που βρίσκονται στο πάνω μέρος της οθόνης. Είναι το πέμπτο εργαλείο, εδώ που λέει εμφάνιση απόκρυψη αξώνων των συντεταγμένων. Κάνουμε κλικ, εμφανίζονται οι άξονες. Τοποθετείτε το 0 στο κέντρο της οθόνης, αλλά εμείς μπορούμε να τοποθετήσουμε το 0 μας στο τελευταίο σημείο που βρίσκεται το σώμα, δηλαδή εδώ στο πάτο. Αυτή η γραμμούλα δηλώνει τη θετική κατεύθυνση του άξονα Χ και αυτός ο κατακόρυφος άξονας είναι ο άξονας Ψ. Από τη μέση και πάνω είναι οι θετικές τιμές, από τη μέση και κάτω είναι οι αρνητικές τιμές. Αφού έχουμε τοποθετήσει τον άξονα στην εικόνα μας, μπορούμε τώρα να τον αποκρύψουμε, δεν χρειάζεται να τον έχουμε μπροστά μας. Οπότε πατώντας πάλι στο πέμπτο εργαλείο, εδώ εμφάνιση απόκρυψη αξώνων, ο άξονας εξαφανίζεται. Επίσης, για να αναλύσουμε μια κίνηση θα πρέπει να μπορούμε να μετρήσουμε αποστάσεις. Για να μετρήσουμε αποστάσεις χρειαζόμαστε τη ράβδο βαθμονόμησης. Πάμε στο τέταρτο εργαλείο πάνω αριστερά στην οθόνη μας, νέο, ράβδος βαθμονόμησης. Το tracker από προεπιλογή εμφανίζει ότι αυτή η απόσταση στην οθόνη μας ισούται με ένα μέτρο. Ωστόσο αυτή η απόσταση δεν ισούται με ένα μέτρο στην πραγματικότητα. Θα πρέπει να βρούμε έναν αντικείμενο στο επίπεδο που γίνεται η κίνηση, γνωστών διαστάσεων, για να δηλώσουμε τις διαστάσεις του. Εμείς έχουμε τοποθετήσει ένα χάρακα λίγο πίσω από την μπάλα. Αυτό θα μας δημιουργήσει κάποια προβλήματα στη συνέχεια. Αυτή η απόσταση τώρα θεωρητικά είναι ένα μέτρο. Στην πραγματικότητα είναι λίγο λιγότερη, γιατί το επίπεδο που γίνεται η κίνηση είναι λίγο πιο μπροστά. Κανονικά θα έπρεπε η μπάλα να έπεφτε ακριβώς μπροστά από την πόρτα για να είναι όσο το δυνατόν πιο σωστές οι διαστάσεις μας. Εν πάση περιπτώσει θα έχουμε κάποια σφάλματα με αυτό, αλλά δεν πειράζει. Τοποθετούμε λοιπόν τη ράβδο βαθμονόμηση σε έναν αντικείμενο γνωστό διαστάσεων. Βλέπουμε εδώ ότι από το έναν άκρο του χάρακα μέχρι το άλλο άκρο του χάρακα η απόσταση είναι 1 μέτρο. Αν δεν ήταν χάρακας και ήταν κάτι άλλο, ένα αντικείμενο 30 εκατοστόμετρων, 40 εκατό ή οτιδήποτε άλλο, θα μπορούσαμε απλά να δηλώσουμε εδώ, να κάνουμε κλικ και να δηλώσουμε εδώ την απόσταση. Λοιπόν, αφού έχουμε τοποθετήσει και τη ράβδο βαθμονόμησης έτσι ώστε να μπορεί το πρόγραμμα να μετρά αποστάσεις, μπορούμε και αυτή να την αποκρύψουμε από την οθόνη. Στη συνέχεια χρειαζόμαστε ένα αντικείμενο του οποίου θα μελετήσουμε την κίνηση. Ερχόμαστε εδώ στο εργαλείο τροχιά για να δημιουργήσουμε νέο υλικό σημείο και εμφανίζονται εδώ και δύο γραφικές παραστάσεις. Εμείς δεν χρειαζόμαστε και τις δύο γραφικές παραστάσεις, οπότε μπορούμε να κρατήσουμε μόνο τη μία και αυτή θα είναι η γραφική παράσταση της ψ συνιστώσας της θέσης στην αρτήση του χρόνου.
Για να εντοπίσουμε τώρα τις θέσεις από τις οποίες πέρασε το σώμα κατά την κίνησή του, πατάμε Ctrl και Shift και το mouse μας βλέπετε ότι το βελάκι μετατρέπεται σε στόχο και ερχόμαστε με αυτόν τον στόχο, βάζουμε το στο κέντρο της μπάλας και εμφανίζεται το εργαλείο έρευνας για αυτόματο μαρκάρισμα. Το εργαλείο αυτό μας λέει ότι κάθε φορά που εμφανίζεται αυτό το πρότυπο σε έναν καρέ θα το ταυτοποιεί με τη θέση του αντικειμένου και θα καταγράφει τη θέση του. Αν αυτές οι δύο εικόνες μας ικανοποιούν, είναι σχεδόν ταυτόσιμες, τότε μπορούμε να προχωρήσουμε με την έρευνα. Επίσης, μπορούμε να παρακολουθήσουμε ότι καθώς καταγράφονται οι θέσεις του αντικειμένου, θα εμφανίζονται εδώ αντίστοιχα στη γραφική παράσταση. Εδώ έχει γίνει αρκετά θολό το αντικείμενο και το εργαλείο με ρωτά: θέλεις να αποδεχτώ ότι αυτή είναι η θέση του ή να το παραλείψω? Αποδοχή. Επίσης αποδοχή. Επίσης. Λοιπόν, κλείσιμο. Παρατηρούμε εδώ τη γραφική παράσταση. Θέσεις χρόνου στον άξονα ψ. Είναι μια παραβολή και θέλουμε τώρα να δούμε τι τιμές μας δίνει για την εξίσωση κίνησης. Κάνουμε δεξί κλικ πάνω στη γραφική παράσταση, όπως είμαστε εδώ κάνουμε διπλό κλικ και εμφανίζεται το εργαλείο επεξεργασίας δεδομένων. Και του ζητώ να μου αναλύσει αυτά τα δεδομένα με μια καμπύλη προσέγγισης η οποία πρέπει να είναι παραβολή. Του λέω να χρησιμοποιήσει όλα τα σημεία και βλέπετε εδώ εμφανίζεται μία εξίσωση η οποία έχει συντελεστές A, B και C. Το συντελεστής A είναι ο συντελεστής του χρόνου στο τετράγωνο, ο συντελεστής D είναι ο συντελεστής του χρόνου και ο συντελεστής C είναι σταθερά. Παρατηρούμε λοιπόν εδώ ότι ο συντελεστής A ισούται με μείον 5,37. Στην εξίσωση κίνησης, ο συντελεστής A ισούται με τον G δεύτερα. Άρα, πολλαπλασιάζοντας αυτήν την τιμή με το 2, βρίσκουμε την τιμή του G που δίνει το πρόγραμμα. Αν το κάνουμε αυτό, θα δούμε ότι θα πάρουμε 10,74 αντί του 9,81. Αυτό οφείλεται στο ότι ο χάρακας που είχαμε τοποθετήσει για να δηλώσουμε την απόσταση του 1 μέτρου στην εικόνα μας ήταν πολύ πίσω από το αντικείμενο, με αποτέλεσμα να αλλοιώνονται διαστάσεις. Αν ήταν στο ίδιο επίπεδο, το αποτέλεσμα θα ήταν πολύ πιο κοντά στην πραγματική τιμή. Ο συντελεστής B είναι η αρχική ταχύτητα που είχε το σώμα όταν ξεκινήσαμε την καταγραφή της κίνησης. Στην πραγματική κίνηση δεν υπήρχε αρχική ταχύτητα, όμως εμείς δεν ξεκινήσαμε να καταγράφουμε την κίνηση με το tracker από τη στιγμή που αφέθηκε την μπάλα, αλλά από κάποιο μεταγενέστερη χρονική στιγμή. Γι' αυτό έχει αρχική ταχύτητα το σώμα. Και η τιμή 1,39 αντιστοιχεί στην αρχική θέση, στο αρχικό ύψος δηλαδή που βρισκόταν η μπάλα τη στιγμή που αρχίσαμε να καταγράφουμε τη θέση της. Έχοντας αυτά υπόψη, μπορούμε τώρα να πάρουμε τα αποτελέσματα της ανάλυσης και να γράψουμε την εξίσωση κίνησης.